Κουζίνα αλλά γκρέκ. Κάστανα με κρεμμυδάκια στη Φάδο. Αγαπητές φίλες και φίλοι, γεια σας και καλώς ήρθατε στην κουζίνα αλλά γκρέκ. Σήμερα άλλο ένα μοναδικό φαγητό, μόνο με λαχανικά, κρεμμυδάκια και κάστανα της εποχής. Στη Φάδο. Τα κρεμμυδάκια έχουν τη γεύση τους και την νοστιμιά τους και τα κάστανα παίρνουν τη θέση από το λαγό. Κυνήγι από το βουνό. Μπαίνουμε στην κουζίνα αλλά γκρέκ, γράφουμε τα ελληνικά, την κατσαρόλα στη φωτιά και κάνουμε ένα στιφάδο μαζί μούρλια. Ξεκινάμε. Βάζουμε την κατσαρόλα πάνω στη φωτιά, το ελαιόλαδο και μόλις ζεσταθεί προσθέτουμε τα κρεμμυδάκια. Κρεμμυδάκια και τα μπαχαρικά. Μπαχάρι, κόκκους πιπέρι, γαρίφαλο, δαφνόφυλλο, κανέλα. Τα γυρίζουμε όλα μαζί έτσι μέσα στο ελαιόλαδο, να γυαλίσουν τα κρεμμυδάκια και να ξεκινήσουν να βγάζουν τη γλύκα τους και την νοστιμιά τους και τα μπαχαρικά τα αρώματά τους. Τώρα προσθέτουμε και το δεντρολίβανο με το θυμάρι και συνεχίζουμε το γύρισμα. Βλέπετε σιγά σιγά αναβαίνει η θερμοκρασία και ξεκινά τα κρεμμυδάκια και καραμελώνουν. Αυτό είναι που θέλουμε. Σβήνουμε με λίγο ξύρι κρασιού, πάρα πολύ ωραία, και κατόπιν με κόκκινο κρασί. Σβήνουμε με κόκκινο κρασί και αφήνουμε να εξατμιστεί το αλκοόλ. Αφήνουμε τώρα έτσι να γίνει σιρόπι. Και μετά θα προχωρήσουμε παρακάτω. Γυρίζουμε σιγά σιγά και τα κρεμμυδάκια, πάρα πολύ ωραία. Ετοιμάζουμε ένα πάρα πολύ ωραίο φαγητό, μια μεγάλη νοστιμιά, ένα παραδοσιακό φαγητό της κλασικής ελληνικής κουζίνας. Μόνο που στην προκειμένη περίπτωση αντί για κρέας, που συνήθως βάζουμε λαγό ή κουνέλι ή μοσχάρι, σήμερα θα το κάνουμε με κάστανα. Αλάτι πιπέρι έχουμε προσθέσει και προσθέτουμε και λίγη φρέσκια ντομάτα. Ώριμες ντομάτες τις έχουμε αποφλιώσει και τις έχουμε ψιλοκόψει. Πολύ ωραία. Βλέπετε την εικόνα του φαγητού και το χρώμα που έχει πάρει, το ωραίο. Του στιφάδο, αυτό που θέλουμε. Βάζουμε και ένα κλαδάκι ρίγανη και προσθέτουμε τα υγρά, νερό ή όποιος θέλει μπορεί να βάλει ένα ζωμό λαχανικό, αλλά με το νερό μια χαρά είναι. Λαδόκολλα και μαγειρεύουμε τα κρεμμυδάκια μόνα τους. Τα κάστανα θα τα βάλουμε σε δεύτερο χρόνο, όταν μαλακώσουν τα κρεμμυδάκια και μισοψηθούν, όπως τώρα. Κατεβάζουμε την κατσαρόλα, την τραβάμε στην άκρη της φωτιάς, βγάζουμε τη λαδόκολλα, βλέπουμε την εικόνα του φαγητού μας, είναι πάρα πολύ ωραία, είναι αυτό που θέλουμε και ξεκινάμε τώρα να προσθέσουμε μέσα και τα κάστανα. Τα κάστανα τα οποία τα έχουμε καθαρίσει σχολαστικά. Πώς τα καθαρίζουμε? Τα ζεματάμε για 3 λεπτά σε αλατισμένο καυτό νερό που βράζει, τα βγάζουμε και τα ξεφλουδίζουμε με ένα μαχαιράκι σιγά σιγά, αφού βεβαίως πρώτα τα χαράξουμε. Ξανασκεπάζουμε με την ίδια τη λαδόκολλα και συνεχίζουμε το μαγείρεμα για άλλα 25 λεπτά με μισή ώρα περίπου. Ο χρόνος πέρασε, τραβάμε την κατσαρόλα έξω από τη φωτιά, παίρνουμε και τη λαδόκολλα και βλέπετε την εικόνα του ολοκληρωμένου του φαγητού μας. Τα κρεμμυδάκια έχουν μελώσει, τα κάστανα το ίδιο, έχουν μαγειρευτεί μαζί, έχουν πάρει τις γεύσεις το ένα υλικό από το άλλο και το στιφάδο μας είναι έτοιμο. Είναι έτοιμο να το σερβίρουμε σε ζεστά πιάτα και να το απολαύσουμε. Όσοι είναι vegan ή vegetarian τρίβουν τα χέρια τους και ακονίζουν τα μαχαιροπύρουνα τους. Πάρα πολύ ωραία εικόνα, λαχταριστή. Γλασάρουμε το φαγητό με σάλτσα, λίγα σποράκια ρίγανη και είμαστε έτοιμοι. Και να είμαστε, αγαπητές φίλες και φίλοι, με το στιφάδο της κουζίνας αλλά γκρέκ. Τα κρεμμυδάκια, το κοκάρι παρών, μαγειρεμένα τέλεια, έχουν βγάλει όλη τους την γλύκα, έχουν καραμελώσει. Το κρεμμύδι έχει αυτή την ιδιότητα. Όταν μαγειρεύεται καλά και βγάλει τα ζάχαρά του, στο τέλος γίνεται μέλι. Και τα κάστανα παρομοίως.
Παιδιά, εδώ είναι ύμνος στην ελληνική γαστρονομία. Ένα μεγάλο φαγητό μέσα στη γεύση και στην νοστιμιά. Ένα φαγητό που αξίζει τον κόπο να μπείτε στη διαδικασία να το μαγειρέψετε με τη συνταγή μας. Και τότε θα καταλάβετε τι θέλουμε να σας πούμε. Εμείς εδώ από την κουζίνα à la grecque. Ευχόμαστε μεγάλα μαγειρέματα, μεγαλύτερες απολαύσεις, γεια και χαρά σε όλους.